5 συν 1 λόγοι για να ξεκινήσεις Reformer Pilates στο γυμναστήριο κίνησης. Πρώτον, ενδυνάμωση κορμού. Δυναμώνεις μέση, πλάτη, ώμους χωρίς καμία καταπώνηση. Δεύτερον, καλύτερη στάση σώματος και βελτίωση της ευληγησίας. Τρίτον, πρόληψη και αποκατάσταση τραυματισμών. Είναι ιδανικό για όσους έχουν προβλήματα στους ώμους, στα γόνατα και στη μέση. Τέταρτον, τονώνει και γραμμώνει τους μύες μας. Πέμπτον, καύση λίπους και ενεργοποίηση του μεταβολισμού. Ναι, και οι θερμίδες και αποτελεί την ιδανική επιλογή για το καλοκαίρι. Έκτον και πιο σημαντικό, βελτίωση της ψυχολογίας, καθώς αποτελεί έναν ευχάριστο και δημιουργικό τρόπο εκκύμνασης, διότι περιλαμβάνει μεγάλη ποικιλία ασκήσεων και αναπνών. Είμαι η Φανή Νικούλη, γυμνάστρια στο Γυμναστήριο Κίνησης και σε περιμένω να γυμναστούμε παρέα στο Reformer Pilates.